Ελάτε μαζί μου μία μέρα στη Τζιά, το κοντινότερο κυκλαδονήσι στην Αθήνα. Οδηγήσαμε περίπου μία ώρα μέχρι το λιμάνι του Λαβρίου, όπου και πήραμε το πλοίο της Triton Ferries που έκανε μία ώρα για την Καία. Με το που φτάσαμε, κατευθυνθήκαμε στα δωμάτια. Ήμασταν πολύ τυχεροί γιατί ευτυχώς μας έκαναν early check-in, μιας και το δωμάτιο ήταν έτοιμο. Λεγόντουσαν Kea Bliss και ήταν σε πολύ βολική τοποθεσία στην περιοχή του λιμανιού που λέγεται Κορισία και είναι δίπλα στο βουρκάρι, το οποίο έχει πολλές επιλογές για νυχτερινή ζωή και φαγητό. Επειδή έχω ξανάρθει στη Τζιά και έμεινα σε μια άλλη περιοχή που λεγόταν Μελισσάκι, η Κορισία και το βουρκάρι θεωρώ ότι είναι οι καλύτερες επιλογές για να μείνεις και πολύ βολικές. Μετά βάλαμε μαγιό και πήγαμε στην αγαπημένη μου παραλία στη Τζιά, το Σπαθί. Δυστυχώς ο δρόμος δεν είναι ότι καλύτερο όμως, μιας και έχει 20 λεπτά χωματόδρομο, αλλά με αρκετή προσοχή πάνε όλα τα μάτια. Το Σπαθί έχει χώρο ανοργάνωτο, μιας και είναι μεγάλη παραλία, αλλά έχει και ξαπλώστρες με ομπρέλες του εστιατορίου που μπορείς να κάτσεις όλη μέρα και να κολυμπάς στα μαγευτικά καταγάλανα νερά. Μετά την παραλία πήγαμε βόλτες στην Ιουλίδα, που είναι η πρωτεύουσα του νησιού, και κάναμε βόλτες στα όμορφα σοκάκια. Κάτσαμε στην χαρακτηριστική πλατεία, που είναι και το Δημαρχείο, και φάγαμε φοβερά σε ένα εστιατόριο που λέγεται των Καλοφαγάδων. Παραγγείλαμε κόκορα με χιλοπίτες, σαλάτες, ωραίες πανακόπιτα, πατάτες, παϊδάκια και όλα τα καλά. Αυτή είναι η θέα από το εστιατόριο. Μετά την Ιουλίδα ήρθε η ώρα να γυρίσουμε στα δωμάτια, ετοιμαστήκαμε και βγήκαμε για βόλτα στο βουρκάρι. Όπως βλέπετε, το βουρκάρι είναι γεμάτο με γιότ και βάρκες, ενώ μπορείτε να βρείτε πολλά μαγαζιά για ποτό και φαγητό. Ήπιαμε ένα ωραίο κοκτέιλ στο Χάλκι που έχει ωραία θέα και βλέπεις όλο το λιμάνι, και η μέρα τέλειωσε με ένα τέλειο παγωτό στρες για τέλεια που πήρα από το μαγαζί Καγιάκ. Εσείς έχετε πάει στη Τζιά?